Στο προηγούμενο επεισόδιο. Ο Πίθωνας ένωσε με επιτυχία όλες τις φυλές. Υπακούστε στον αφέντη σας, φίδια! Αυτό θα τελειώσει σήμερα. Αχ, γιατί δεν παίζει κανείς τίμια! Κρατηθείτε από τη στολή μου! Δεν το πιστεύω ότι μας έσωσε. Εσύ είσαι ο σαμουράι. Γυναικεία δύναμη. Έβδομο επεισόδιο. Τικ-τακ. Δέκα λεπτά! Έσπασε το ρεκόρ του! Ο άνθρωπος είναι απίστευτος! Τέλειο! Μπράβο! Υποκλεινόμαστε! Έσπασα το ρεκόρ. Το διέλυσες! Λοιπόν, σκέφτεται κανείς αυτό που σκέφτομαι εγώ? Εξασκούμαστε τόσο καιρό και δεν νομίζω ότι θα γίνουμε καλύτεροι. Σκεφτείτε πόσα έχουμε κάνει. Το ερώτημα τώρα είναι... μήπως αγγίξαμε το τέλειο? Εγώ κάθε πρωί κάνω 500 push-ups. 500 μόνο! Για δοκίμασε 1000! Εγώ κάνω 1001. Τι είναι τώρα η ώρα του παιδιού? Εγώ τα κάνω αυτά για πλάκα. Σενσέι, θέλαμε να σε ρωτήσουμε μήπως... Μας συγχωρεί, Σενσέι. Σε διακόψαμε. Με συγχωρείτε αν ήμουν απόμακρος τελευταία. Το μυαλό μου είναι συνέχεια αλλού από όταν εξαφανίστηκε ο Λόιντ. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Σενσέι, μήπως εκπαιδευτήκαμε αρκετά? Μήπως φτάσαμε στην κορύφωσή μας? Μήπως είμαστε έτοιμοι? Μπορεί να έχετε την εξωτερική δύναμη. Όμως δεν έχετε ανακαλύψει ακόμα την εσωτερική σας δύναμη. Καθένας από εμάς αντιμετωπίζει εμπόδια που τον κρατούν πίσω. Μόνο όταν αντιμετωπίσεις αυτό το φόβο θα απελευθερωθεί η καρδιά σου. Μόνο τότε θα έχεις ανακαλύψει την πραγματική σου δύναμη. Μόνο τότε θα έχετε τη δυνατότητα να σταματήσετε τα φίδια από το να ελευθερώσουν το μεγάλο κακό. Όμως δεν φοβάσαι μόνο το μεγάλο κακό. Σωστά, Σενσέι? Έχω κι εγώ τα δικά μου εσωτερικά εμπόδια. Είναι μια ιστορία που δεν σας έχω πει ποτέ. Πολύ παλιά, όταν ήμουν ακόμα παιδί, ο Γκάρμαντον κι εγώ ήμασταν παραπάνω από αδέλφια. Ήμασταν οι καλύτεροι φίλοι. Για στάσου! Το ξέρω ότι είσαστε αδέρφια, αλλά σοβαρά μιλάς. Ο βασιλιάς της αδικίας, ο αφέντης της καταστροφής, ο άρχοντας του χάους και εσύ ήσασταν οι καλύτεροι φίλοι. Σε παρακαλώ, μη με διακόπτεις. Βλέπεις, η καρδιά του δεν ήταν πάντα μαγεμένη. Μια μέρα έχασα το κατάνα μου. Ξέροντας ότι ο πατέρας μου θα θύμωνε πολύ, ο αδελφός μου είπε να πάω να το βρω. Όμως εγώ αρνήθηκα. Μου είπε να μην αναβάλω για αύριο ό,τι μπορώ να κάνω σήμερα και πήγε να το βρει ο ίδιος. Όταν τον βρήκε ο πατέρας μου ήταν πολύ άρρωστος, γιατί τον είχε δαγκώσει ένα μυθικό φίδι που θα ζούσε για πάντα μέσα από τον αδελφό μου. Το κακό είχε βρει τον τρόπο να ριζώσει στην καρδιά του αδελφού μου, γιατί το δηλητήριο κατέστρεψε για πάντα την αγνή ψυχή του Γκάρμαντον. Φύγε! Άσε με ήσυχο! Δεν σε χρειάζομαι! Σε μισώ! Αυτό το φίδι θέλουν να ξυπνήσουν οι Σερπαντίνοι σήμερα. Πονάω!
Το φίδι μου πήρε τον αδελφό μου για πάντα. Το μεγάλο κακό έκανε τον αδελφό σου άρχοντα του σκότους. Εγώ έφταιγα για όλα. Εσείς τελειώσατε την εκπαίδευσή σας. Τώρα συγκεντρωθείτε στο να εμποδίσετε τον Πίθωνα να συγκεντρώσει τα 4 δόντια. Όμως ποτέ μην ξεχνάτε τα εμπόδια που είναι κρυμμένα βαθιά στην καρδιά σας και σας κρατούν μακριά από το μεγαλείο σας. Ξεκλειδώστε τις αρετές σας. Μα πώς θα το κάνουμε αυτό, Σενσέι? Αυτό πρέπει να το ανακαλύψετε μόνοι σας. Τώρα, αγαπητοί μου νίντζα, πηγαίνω μόνος. Μα πού πας τώρα? Εκεί που πάω δεν μπορείτε να έρθετε. Αν πας για το Λόιντ, η πόλη των ουροβόρων είναι γεμάτη από Σερπαντίνους. Δεν θα τα καταφέρεις μόνος. Μην ανησυχείς, θα βρω κάποιον να με βοηθήσει. Οι Σερπαντίνοι ενώθηκαν και τώρα είναι ισχυροί. Θα χρειαστώ βοήθεια για να τα καταφέρω. Δεν λέει τίποτα για το πού μπορεί να είναι κρυμμένα τα 4 δόντια. Οι προγονείς μας δεν μας άφησαν τίποτα. Πού είναι? Κοιτάξτε εδώ. Αυτό πρέπει να είναι ένα στοιχείο. Όταν τα 5 δόντια γίνουν ένα, ο δρόμος για το μεγάλο κακό έχει ανοίξει. Ναι, όταν ενωθούν οι 5 φυλές. Τα κάναμε όλα αυτά, αλλά δεν έγινε τίποτα. Αν δεν καταλάβετε σύντομα, οι άλλοι θα αρχίσουν τις ερωτήσεις. Και δεν θα αργήσουν να καταλάβουν ότι δεν ξέρετε τι κάνετε. Ξέρω τι κάνω, ανόητε! Προσπαθώ να απελευθερώσω το μεγάλο κακό. Ο θρύλος κάνει λόγο για ένα χάρτη που γράφει που ακριβώς είναι θαμμένα τα 4 δόντια. Κάπου εδώ πρέπει να είναι. Ψάξτε. Αυτό είναι ανόητο. Έχεις καμιά καλύτερη ιδέα? Hey, μπορεί ο Σενσέι να ζητήσει βοήθεια από το σαμουράι. Τον σαμουράι! Είμαι σίγουρος ότι αυτός δηλαδή, θα ψάχνει τα δόντια όπως κι εμείς. Όλα καλά. Ναι, γιατί να μην είναι? 100%. Δεν κρύβουμε τίποτα. Βλαμμένο! Χαλά στη βιτρίνα του μαγαζιού μου. Έχεις πρόβλημα? Ίσως πρέπει να σου μάθω να έχεις τρόπους. Συγγνώμη κύριε. Κάποιες φορές ο φίλος μας είναι στον κόσμο του. Γέμισε όλο το μαγαζί μου με χαρτιά. Θα τα μαζέψω εγώ, λυπάμαι. Ζέιν, τι έγινε? Είναι το γεράκι. Κάθε φορά που έρχεται μας φέρνει καλή τύχη. Πήγαινε στον Μπάουνι και περίμενε νέα μας. Πού θα πάτε? Θα ακολουθήσουμε τον Μπλή. Ποιος ξέρει, μπορεί να μας οδηγήσει στο πρώτο δόντι. Δεν ήταν και πολύ κοντά τελικά. Συνεχίστε. Θα σας προλάβω μετά. Όλα καλά. Παίρνω μια ανάσα. Θα σας προλάβω μετά. Πάλι καλά. Πού είμαστε? Σε τέλεια φυσική κατάσταση. Έλεος, πού θα φτάσει αυτό το πουλί? Το είδες αυτό? Προσοχή στα τρικέρατα! Δεν ξέρω τι είναι τα τρικέρατα. Φαντάζομαι ότι θα είναι άγριοι σκιούροι. Μην το χάσεις. Εγώ θα περιμένω να φτάσουν οι άλλοι. Πού πάμε, μυστήριε φίλε μου? Είσαι ρομπότ?
Ninja, go! Εισβολές! Εισβολές! Έξω